ετοιμαστείτε για την πιο περίεργη διατροφική ιδέα που έχει ακουστεί ποτέ. Γάλα κατσαρίδας. Ναι, καλά ακούσατε. Είναι άραγε η επόμενη επαναστατική υπερτροφή που θα αλλάξει τα πάντα ή απλώς μια επιστημονική παραξενιά που προκαλεί, ας πούμε, μια μικρή ανατριχύλα? Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, ορίστε το πλάνο μας. Πρώτα θα δούμε τι ακριβώς είναι αυτή η νέα υπερτροφή. Μετά θα μπούμε στο ζουμί, στη διατροφική του αξία και γιατί οι επιστήμονες τρελάθηκαν. Στη συνέχεια θα κάνουμε ένα αναγκαίο reality check για να δούμε τα δύσκολα. Και στο τέλος η μεγάλη ερώτηση. Έχει μέλλον όλο αυτό? Εντάξει, ας το πιάσουμε από την αρχή. Τι είναι τέλος πάντων το γάλα κατσαρίδας και γιατί έγινε ξαφνικά τόσος ντόρος γύρω από αυτό? Εδώ είναι το κλειδί. Δεν μιλάμε για οποιαδήποτε κατσαρίδα. Όχι. Μιλάμε για ένα πολύ συγκεκριμένο είδος. Την κατσαρίδα του Ειρηνικού. Την Diploptera punctantata. Αυτή παράγει κάτι σαν κρυστάλλους, γεμάτους πρωτεΐνη, για να θρέψει τα έμβριά της. Και για να είμαστε ακριβείς, δεν είναι γάλα όπως το αγελαδινό, είναι κάτι εντελώς δικό του, μια μοναδική βιολογική δημιουργία. Και εδώ είναι που το πράγμα γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Σε αντίθεση με σχεδόν όλες τις άλλες κατσαρίδες που γεννούν αυγά, αυτό το είδος γεννάει ζωντανά μωρά, σαν τα θηλαστικά. Οπότε αυτό το γάλα είναι η δική του εξελικτική πατέντα για να ταΐσει τα έμβρια μέσα στο σώμα του, κάτι που το κάνει πραγματικά μοναδικό στη φύση. Και τώρα πάμε στο κομμάτι που προκάλεσε όλο τον ενθουσιασμό. Γιατί οι επιστήμονες ασχολήθηκαν καν με αυτό? Η απάντηση λοιπόν κρύβεται στους απίστευτους αριθμούς του. Κρατηθείτε, έχει 4 φορές περισσότερη πρωτεΐνη από το αγελαδινό γάλα. Ας το ξαναπούμε. 4 φορές. Και εδώ η εικόνα μιλάει από μόνη της, έτσι δεν είναι? Αρκεί μια ματιά. Οι 232 θερμίδες του γάλακτος κατσαρίδας απλά εξαφανίζουν τις 110 του βουβάλισσιου και τις μόλις 66 του αγελαδινού. Μιλάμε για μια απίστευτα συμπυκνωμένη πηγή ενέργειας. Αν το δούμε λίγο πιο αναλυτικά, καταλαβαίνουμε γιατί το λένε πλήρης τροφή. Κοιτάξτε, σχεδόν το μισό του είναι πρωτεΐνη. Μετά έχουμε υδατάνθρακες, λιπαρά και το πιο σημαντικό, έχει και τα 9 απαραίτητα αμινοξέα. Αυτό το κάνει μια πλήρη πρωτεΐνη, κάτι που είναι πολύ σπάνιο, ειδικά για μη ζωικές πηγές. Το μεγάλο το μυστικό όμως είναι η κρυσταλλική του δομή. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι δεν απελευθερώνει όλη την ενέργεια και τα θρεπτικά του συστατικά με τη μία. Τα δίνει σιγά σιγά με το σταγονόμετρο. Σκεφτείτε το σαν ένα καύσιμο βραδίας καύσης για τον οργανισμό. Ακούγεται σχεδόν τέλειο, Μια διατροφική υπερδύναμη με μοναδικά πλεονεκτήματα. Οπότε η ερώτηση είναι προφανής. Πού είναι η παγίδα σε όλο αυτό? Λοιπόν, εδώ είναι που προσγειωνόμαστε ανώμαλα στην πραγματικότητα. Ώρα να αφήσουμε στην άκρη τον ενθουσιασμό και να δούμε τα πολύ μεγάλα εμπόδια που υπάρχουν στον δρόμο. Η διαδικασία για να το συλλέξει κανείς είναι ένας εφιάλτης. Περιλαμβάνει τη θανάτωση της θηλυκής κατσαρίδας και των εμβρίων της ακριβώς στη σωστή στιγμή. Και μετά ακολουθεί μια διαδικασία ακριβίας, σχεδόν χειρουργική, για να αφαιρεθεί το έντερο και να συλλεχθούν αυτοί οι μικροσκοπικοί κρύσταλλοι. Μιλάμε για μια απίστευτα αργή και κοπιαστική δουλειά. Και για να καταλάβουμε την κλίμακα, δείτε αυτόν τον αριθμό. Για να παραχθούν μόλις 100 γραμμάρια γάλακτος, πρέπει να θανατωθούν και να επεξεργαστούν πάνω από 1000 κατσαρίδες. Πάνω από 1000. Αυτό από μόνο του κάνει οποιαδήποτε σκέψη για μαζική παραγωγή απλά ανέφικτη, για να μην αναφέρουμε το ηθικό κομμάτι. Ας τα συνοψίσουμε λοιπόν. Πρώτον, είναι μια θερμιδική βόμβα, σχεδόν 700 θερμίδες στο φλιτζάνι. Δεύτερον, και πολύ βασικό, κανείς δεν ξέρει αν είναι ασφαλές για τους ανθρώπους. Τρίτον, η παραγωγή του, όπως είδαμε, είναι αδύνατη. Προφανώς δεν το βρίσκεις πουθενά να το αγοράσεις. Και τέλος, ας μην ξεχνάμε τον ελέφαντα στο δωμάτιο, τον παράγοντα μπλιάχ. Και αυτό είναι ίσως το πιο κρίσιμο από όλα. Ας το πούμε ξεκάθαρα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία επιστημονική απόδειξη ότι το γάλα κατσαρίδας είναι ασφαλές για ανθρώπινη κατανάλωση. Τελεία και παύλα. Όσο εντυπωσιακά κι αν είναι τα νούμερα, χωρίς ελέγχους ασφαλείας, παραμένει μια άρνοστη ουσία. Και τώρα τι, μετά από όλα αυτά, τι μένει? Είναι το γάλα κατσαρίδας απλώς μια τρελή ιστορία για να συζητάμε ή θα μπορούσε κάποτε να γίνει κάτι παραπάνω? Στο τραπέζι υπάρχουν δύο θεωρητικά σενάρια. Από τη μία, η εκτροφή εντόμων. Ναι, θα ήταν φυσικό, αλλά είπαμε είναι πρακτικά αδύνατο και ηθικά περίπλοκο. Από την άλλη,
έχουμε το εργαστήριο. Θα μπορούσαμε ίσως να χρησιμοποιήσουμε γενετικά τροποποιημένη μαγιά για να παράγει τις ίδιες πρωτεΐνες. Αυτό ναι, θα ήταν ηθικό και θα μπορούσε να γίνει σε μεγάλη κλίμακα, αλλά απαιτεί πολύ προχωρημένη γενετική μηχανική. Αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα. Είναι ένα συναρπαστικό αντικείμενο για έρευνα, αλλά δεν είναι κάτι που θα βάλουμε στο καλάφι μας σύντομα. Και κάπου εδώ κλείνουμε, με αυτό το ερώτημα να μένει στον αέρα. Είναι τελικά το γάλα κατσαρίδας απλώς μια παράξενη ιδέα που θα ξεχαστεί, ή μήπως είναι ένα σημάδι για το μέλλον? Ένα παράδειγμα του πώς η επιστήμη ψάχνει για λύσεις στα πιο απίθανα μέρη, αναγκάζοντάς μας να σκεφτούμε ξανά τι σημαίνει φαγητό. Η συζήτηση, σίγουρα, μόλις έχει αρχίσει.